Καλή σας μέρα λοιπόν, σήμερα γιορτάζουμε. Όπως βλέπετε ξεκινήσαμε με βεγγαλικά, μπαμπούμ, γιατί η εφημερίδα μας στα παραπολιτικά έκλεισαν τα 8 τους χρόνια. 8 κεράκια λοιπόν σε μια τούρτα που διαρκώς θα μεγαλώνει, θα φτάσει τα 23, τα 30 και αυτό το κεράκι που μπήκε στην τούρτα σήμερα δείχνει ότι η ζωή θα είναι ωραία με την εφημερίδα για παρέα. Χρόνια πολλά παραπολιτικά και έχετε το νου σας ότι το λέμε εμείς οι δημοσιογράφοι που μεγαλώσαμε στις εφημερίδες, τίποτα σαν την εφημερίδα. Καλή η τηλεόραση, καλύτερο ακόμα το ραδιόφωνο. Η εφημερίδα πάντα ήταν, τα site επίσης πολύ καλά, η εφημερίδα όμως πάντα ήταν μέσα στην καρδιά μας. Καλή σας μέρα λοιπόν, είμαι η Ντέπι Γκολεμά, όπως πιθανά να καταλάβατε, είναι η εκπομπή αυτή η Μάσκα Μένη και μαζί μου στον ήχο οι αγαπημένοι μου συνεργάτες, που χωρίς αυτούς δεν γίνεται εκπομπή. Στον ήχο είναι ο Παναγιώτης Χάλαρης, το τηλεφωνικό κέντρο είναι πάντα η Σάντι Σαχίνη. Τη μουσική επιμέλεια στα πολύ ωραία τραγούδια που θα ακούσετε και σήμερα έχει ο Βασίλης Κρυμπάς και την παραγωγή για ό,τι δεν μπορώ εγώ. Το υφίσταται η Κατερίνα Πλατή. Σήμερα έχουμε πολλά να πούμε και τηλεοπτικά που συνήθως τα αφήνουμε λίγο στην άκρη γιατί μας παίρνουν τα αφιερώματα και η επικαιρότητα, αλλά μείνετε μαζί μας γιατί σε πολύ λίγο, αμέσως μετά τις διαφημίσεις, θα μιλήσουμε με έναν πολύ αγαπητό σκηνοθέτη, νέο στην ηλικία, ανήκει στην νεότερη γενιά, αλλά να σας πω έτσι, να σας προειδεάσω λίγο. Αύριο, 18 Οκτωβρίου, η Μελίνα Μερκούρη θα γινόταν 100 χρονών. Γι' αυτό γιορτάζουμε και τα 100 χρόνια αυτής της μεγάλης προσωπικότητας που είχε τη χαρά να είναι Ελληνίδα και να το φωνάζει λέγοντας ότι είμαι εγώ Ρωμιά. Δεν είναι ανάγκη να πούμε πολλά για τη Μελίνα, για την προσωπικότητά της, για αυτή την τεράστια ακτινοβολία που είχε σαν άνθρωπος, ακόμα και μόνο να περπατούσε στον δρόμο, να μην μιλούσε, πόσο μάλλον για τους αγώνες που έκανε για τα μάρμαρα του Παρθενώνα να γυρίσουν στον τόπο. Δεν το είδε, αλλά κάποια στιγμή θα το δει και θα το χαρεί σε όποιο γαλαξία και αν βρίσκεται. Θα βάλουμε ένα τραγούδι που δεν το ακούμε συχνά για τη Μελίνα και μετά θα τα πούμε. Ιστορίες, φασαρίες που σωστεύω ρε παιδιά. Τι μου λένε, τι μου λένε, πως δεν είμαι πια Ρωμιά. Ήρθαν οι καραβανάδες και μου πήραν τα χαρτιά και μου φέραν τα μαντάτα, πως δεν είμαι πια Ρωμιά. Και μου φέραν τα μαντάτα, πως δεν είμαι πια Ρωμιά. Μαμά είσαι με παρόνιμη, το ξέρω έχω καλά. Και ο παπάς μου το λέγε πως ήσουν Ρωμιά. Να βρισκόμουν στην Τίνο και να ανάψω ένα κερί, να μιλήσω, να δακρύσω, να ρωτήσω το γιατί. Τούτα τα στοιχεία που μας βάλανε στο γύψο και μας πήραν τα χαρτιά. Που μας βάλανε στο γύψο και μας πήραν τα χαρτιά. Μαμά μου ήσουν παρόνιμη, το ξέρω εγώ καλά. Και ο μπαμπάς μου το λέγε πως
Ραϊγιάδες, γαλλονάδες, Αμερικανών παιδιά. Πώς το λέτε, πώς το λέτε, πώς δεν είμαι χρόνια. Θα σας πάρουν το κεφάλι, θα έρθουν πίσω τα παιδιά. Θα μου δώσουν τα χαρτιά μου και θα ζήσω σαν Ρωμιά. Θα μου δώσουν τα χαρτιά μου και θα ζήσω σαν Ρωμιά. Ιστορία τέλειωσε, τα ζω στα κλουβιά. Θάλασσα πέραντι κι εγώ πάλι Ρωμιά. Λα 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 λα. Λοιπόν, μια και σας είπαμε για τα γενέθλια που έχει σήμερα η εφημερίδα Παραπολιτικά και που έτσι είμαστε σε ένα γιορτινό κλίμα, πάρτε την εφημερίδα να δείτε ότι από τον Πρωθυπουργό ως όλους τους αρχηγούς των κομμάτων, αλλά πάρα πολλά στελέχη, οι άνθρωποι που βγάζουν αυτή την εφημερίδα και που είναι οι δυναμίτες, μιλούν για τα 8 χρόνια. Λέω και εγώ κάτι σαν τελευταία, γιατί μόλις μπήκα με καλοδεχούμενη σε αυτό το χώρο, όχι στο ραδιόφωνο, στην εφημερίδα. Να σας πω λοιπόν ότι επειδή γιορτάζουμε, δεν θα ήταν άσκοπο και άκερο να μην δώσουμε κι εμείς ένα δώρο. Δηλαδή νομίζω θα δίνουν όλοι σήμερα, οπότε πάρτε και από εμάς κάτι. Αυτή η εκπομπή λοιπόν, αυτή μας καμένη, θα σας πάει να φάτε ένα ζευγάρι που θα τηλεφωνήσει και θα είναι το πρώτο ζευγάρι που θα πάρει τηλέφωνο στο 211 10 80 880. 211 10 80 880. Θα πάει στην Άνοιξη Παρατέταρτο, είναι ένα μαγαζάκι στην Άνοιξη εκεί προς το Διόνυσο μεριά από ό,τι καταλαβαίνω, που εκεί απλά λες αν θες τσίπορο, κρασάκι, μπυρίτσα, ουζάκι και μετά έρχονται οι απίστευτοι μεζέδες. Σας βεβαιώνουμε ότι θα περάσετε καλά, το ζευγάρι που είτε έχει γενέθλια είτε όχι, δεν το κλείνουμε, το αφήνουμε open, όποιος θέλει να πάει και να μας πάρει μετά να μας πει τι καλά πράγματα έφαγε, άμα θέλει, το επόμενο Σάββατο. Ξαναθυμίζω το τηλέφωνο, γιατί καμιά φορά δεν έχουμε και στυλό, οπότε το θέλουμε. 211 10 80 880. Υπάρχει και μια αποστολή στο SMS αν θέλετε, 54 7 7 7, αλλά νομίζω ότι το τηλέφωνο μας αρκεί. Θυμίζω, είμαι η Ντέπι Γκολεμά, είναι το αυτή η μασκαμένη και λέγαμε στην αρχή της εκπομπής ότι κάποιοι άνθρωποι γεννιόνται φωτισμένοι, ηλουμινάτι. Δεν ξέρω αν θα συμφωνήσει ο καλεσμένος μου, κύριε Καρατζογιάννη, είστε στη γραμμή. Καλημέρα, καλημέρα. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Δεν ξέρω αν μπορώ να σας μιλώ στον ελληνικό. Εσείς ναι, μπορείτε. Ευχαριστώ πολύ, Μάνο. Θα συμφωνούσες με την έκφραση Ιλουμινάτη για την Μελίνα Μερκούρη, είτε την γνωρίζαμε από κοντά είτε την βλέπαμε απλά να περπατά στον δρόμο? Απόλυτα. Είναι μια έννοια που την γνωρίζει, που την καθορίζει, που την χαρακτηρίζει, αν και ο καθένας μας κουβαλάει τη δική του Μελίνα. Και αυτό γιατί η Μελίνα είχε τα πρόσωπα εκείνα τα πολλά που μόνο οι θεές έχουν. Δεν είναι τυχαίο ότι είχε χαρακτηριστεί άλλωστε ως και η τελευταία Ελληνίδα θεά. Φυσικά. Μ' αρέσει αυτό που είπες. Όντως ο καθένας κουβαλάει τη δική του Μελίνα και
είτε την γνώρισα είτε όχι. Εγώ ας πούμε μια φορά είχα τη χαρά να τη δω στη ζωή μου. Άλλοι φίλοι που ξέρω την ήξεραν πάρα πολύ καλά. Λένε ότι η Μελίνα ήταν ένας πολύ απλός άνθρωπος. Αν η αισθητική είχε όνομα θα ήταν δίπλη η λέξη Μελίνα Μερκούρη κατά την άποψή μου. Όμως και εσύ Μάνο που είσαι ένα πολύ φωτισμένο παιδί και είσαι νέος, δηλαδή τη γνώρισες τη Μελίνα? Όχι. Δεν την πρόλαβες, έτσι, όχι, για να μην δεν λέω. Την έτσι, μπράβο, δεν την πρόλαβες καθόλου. Αυτή την εντύπωση έχω. Όμως, την πρόλαβες, δεν την πρόλαβες, αλλά ασχολήθηκες πάρα πολύ και έχεις φτιάξει ένα εξαιρετικό πράγμα θεατρικό, γιατί με το θέατρο είσαι εκεί, είσαι ταγμένος να το πω. Και θέλω αυτό λίγο... βέβαια είναι το πρώτο μου φιλμ, ας πούμε, γιατί έχει τη μορφή φιλμ. Okay. Θα μας μιλήσεις λίγο γι' αυτό. Θα σας μιλήσω γι' αυτό. Ξεκίνησε μια ιδέα να κάνουμε μια παράσταση τον περασμένο Απρίλη, όπου θα πραγματοποιούνταν και τα θεατρικά βραβεία Μελίνα Μερκούρη στο Εθνικό Θέατρο, με αφορμή τα 100 χρόνια από τη γέννηση της Μελίνας Μερκούρη που συμπληρώνονται αύριο, 18 Οκτωβρίου του 2020. Ναι. Το lockdown ανάτρεψε τα σχέδιά μας και αποφασίσαμε με τη Μανουέλα Παυλίδου και με τον Δημήτρη Λιγνάδη, με τη Μανουέλα Παυλίδου από το Ίδρυμα Μελίνα Μερκούρη και τον Δημήτρη Λιγνάδη, το Διευθυντή του Εθνικού Θεάτρου, να κάνουμε την παράσταση ένα φιλμ. Το οποίο θα παιχτεί στο θέατρο ή θα... Στο Εθνικό Θέατρο, στο Θέατρο Ρίξ Κοτοπούλη. Πότε? Και θα προβληθεί για πρώτη φορά ολόκληρο την ερχόμενη Τρίτη, 20 Οκτωβρίου στις 8 το βράδυ, στο Εθνικό Θέατρο στη σκηνή Κοτοπούλη. Στο πλαίσιο της εκδήλωσης για τα βραβεία Μερκούρη που θα προγραμματοποιηθούν εκείνη τη βραδιά. Έχουμε δηλαδή μια νέα, μια ακόμα ηθοποιό, 14η. 15η τον αριθμό, η οποία θα πάρει το βραβείο Μελίνα Μερκούρη. Και νομίζω ότι περίπου ξέρουμε και ποια είναι. Γιατί κάτι είδα ότι ευχήθηκες έτσι. Όχι, όχι. Υπάρχει μια κοπέλα που από τις τρεις υποψήφιες είναι η Μέρη Μινά. Ποιες είναι οι υποψήφιες, για πες μας. Είναι η Μέρη Μινά για το Με Λένε Έμα, σε σκηνοθεσία Ελένη Σκότη, που παίχτηκε στο Σύγχρονο Θέατρο, είναι της ομάδας ΝΑΜΑ. Η Ελένη Στεργίου, που από την απαγωγή της Τασούλας του Κωνσταντίνου Μάρκελου, που ήταν στο Θέατρο Σταθμός, που τα τελευταία 3 χρόνια έχω τη καλλιτεχνική ευθύνη του προγραμματός του. Και ήταν και πολύ ωραία παράσταση. Ευχαριστούμε πολύ. Σημαντική παράσταση. Και η Δήμητρα Βλακοπούλου είναι η τρίτη υποψήφια. Ας πούμε λοιπόν, θα μου έκανες μεγάλη χαρά αν μου αναφέρες τις 13 Μελίνες εντός εισαγωγικών. Γιατί να είναι... Το φιλμ λέγεται και καταρχάς Μελίνα στο καρέ, αναζητώντας τη σύγχρονη ελληνικότητα. Και οι 13 βραβευθήσεις όλα αυτά τα χρόνια, κάθε μία από αυτές ερμηνεύει μια ξεχωριστή πτυχή της πολύπλευρης προσωπικότητας της Μελίνας Μερκούρη. Παράλληλα το φιλμ αναζητά το τι είναι ελληνικό σήμερα. Γιατί η Ελλάδα ήταν στις επιδιώξεις της Μελίνας, στις ανησυχίες της, ήταν μια λέξη που ήταν καθημερινή στο λεξιλογιό της. Και σκέφτομαι πόσο πια δεν τη λέμε αυτή τη λέξη. Δεν τη λέμε. Όσο η Μελίνα τουλάχιστον όχι. Ακριβώς, και δεν μιλάω καθόλου εθνικιστικά σε καμία περίπτωση. Μιλάω για αυτή την άδολη αγάπη που είχαμε όλοι για τον τόπο μας όταν ήμασταν νεότεροι. Είναι λοιπόν αυτά τα 13 κοπέλες που με σειρά εμφάνισης είναι η Λένα Παπαλιγούρα, που η οποία αφηγείται για τα πρώτα της χρόνια της Μελίνας, τα παιδικά χρόνια με τον παππού, τον Σπύρο Μερκούρη. Η Γιούλκα Σκαφιδά, που μιλάει για την εφηβεία της Μελίνας και τον έρωτά της με τον Γιώργο Παπά. Η Ιωάννα Κολιοπούλου, που αναφέρεται στον σκληρό Απρίλη του 41 και στην κατοχή. Η Ελένα Δροσάκη, η οποία αφηγείται την πρώτη θεατρική επιτυχία της Μελίνας, το Λεωφορείο Πόρτος και την Πλάνς και την επιστροφή της βέβαια χρόνια μετά, πάλι με έργο του Τένις Βίλιαμ στο Θέατρο Τέχνης, με το Γλυκόβουλο της Νιώτης και την Αλεξάνδρα Τελάκο αυτή τη φορά. Η Μαρία Κίτσου,
που μας μιλάει για τη Στέλλα. Η Μαρίνα Σλάνογλου. Η Μαρία Κίτσου μιλάει για τη Στέλλα και μοιάζει στη Στέλλα η Μαρία Κίτσου. Για μένα κουβαλάει αυτήν την... Έχει κάτι από τη χειραφετημένη γυναίκα που εκφράζει η Στέλλα. Στη φωτογραφία που είδα έχεις απόλυτο δίκιο. Αλλά το έχει αυτό και στη ζωή της. Μαζί με αυτήν την... Γιατί έχουμε συνεργαστεί στο θέατρο. Βέβαια. Έχει την Ελένη Παπαδάκη. Έχει αυτό το στοιχείο της χειραφέτησης μαζί με αυτή τη δίψα για ζωή που έχει και η Στέλλα. Η Μαρίνα Σλάνογλου στο επόμενο κεφάλαιο, το 18 για Κυριακή, που αφηγείται την σχέση με τον Ντασέν, την γνωριμία και την καρμική της σχέση με τον Κνηρέα, τη σχέση με τον Ζήλ Ντασέν, την καθοριστική αυτή σχέση. Η Αλεξάνδρα Ιδίνη που μας μιλάει για τη Φέδρα. Η Ανθή Ευστρατιάδου που μιλάει για τα χρόνια του Ηλία Ντάρλινγκ και τα χρόνια της ξενιτιάς στη Νέα Υόρκη. Η Στεφανία Γουλιώτη που αναφέρεται στην περίοδο κατά την οποία της αφαιρέθηκε της Μελίνας Μερκούρη ελληνική ηθαγένεια από τους τη Χούντα των Συνταγματαρχών. Επόμενο κεφάλαιο είναι η επιστροφή στην Ελλάδα από την εξορία, όπως λέει η ίδια η Μελίνα Μερκούρη, και οι δύο ρόλοι της στην αρχαία τραγωδία. Η Έλενα Μαυρίδου αφηγείται λοιπόν. Εννοείς το Φέδρα. Εννοώ την Μίδια. Α, τη Μίδια, που έπαιξε σε σκηνοβεσία Βολανάκη και την Κλειτεμνίστρα σε σκηνοβεσία Κούν στην Ορέσια του Εσχύλου. Το Φέδρα άλλωστε και... ήταν κινηματογραφικό. Ήταν κινηματογραφική ακριβώς, αλλά ήταν όπως η ίδια χαρακτήριζε και γι' αυτό σωστά το αναφέρατε, μια ελληνική τραγωδία στον κινηματογράφο. Αυτό προσπάθησαν να κάνουν. Ωραία. Τότε με αυτήν την ταινία. Και τελειώσει. Κλείνουμε με την. Από την τελευταία της εμφάνιση στο θέατρο στην Κλειτεμνίστρα που είναι εκεί πρώτη στην Επίδαυρο, περνάμε στην πολιτική στο 77 που ο Ανδρέας την κατεβάζει στη Β' Πειραιώς. Η Εύη Σαουλίδου αφηγείται όλη αυτή την περίοδο και την πολιτιστική προσφορά της Μελίνας Μερκούρη και τις τελευταίες μέρες στο Μεμόρια Λιλουκία Μιχαλοπούλου. Και η δύσκολη εποχή και το... Μάνο, τελειώνοντας, θέλω να μου πεις έτσι με λίγα δικά σου λόγια τι σου αφήνει σαν η Μελίνα διαβάζοντας αυτά που έχεις φτιάξει, μιλώντας με ανθρώπους που την έχουν γνωρίσει, ένα παιδί που δεν την γνώρισε, που μόνο από τα ακούσματά του την έμαθε, τι σου αφήνει? Εμένα με συγκινεί πολύ η έξοδός της, η γενναιοδορία της, αυτό που έδινε, ο τρόπος που έδινε και ο τρόπος που δινόταν. Και είναι κάτι που δεν το συναντάω εύκολα πια και στους καλλιτέχνες και στους σημερινούς ανθρώπους. Και νομίζω ότι αν δεν δώσεις, δεν θα σου δώσουν. Αυτό το πιστεύω από παιδί. Αυτό είναι κάτι που με συγκινεί πολύ. Σε εκείνη. Όπως δύο λέξεις που έλεγε συχνά ελληνικές, που και αυτές σπανίζουν σήμερα, το κέφι και το φιλότιμο. Το κέφι και το φιλότιμο. Και μια φράση με την οποία θα κλείσω, που έλεγε συχνά, έλεγε δεν είναι αλήθεια. Έλεγε κάτι και το ανέτρεπε και έλεγε μετά δεν είναι αλήθεια. Και αυτό γιατί αναζητούσε την αλήθεια. Και ήταν τρομακτικά ειλικρινής και δημόσιο πρόσωπο στην Ελλάδα. Είναι κάτι που... Ναι, ήταν αυτό, το ξέρω πολύ καλά. Το έχω ζήσει πολύ καλά. Αναφέρω μόνο δύο συνεργάτες βασικούς του project. Τον Άγγελο Παπαδόπουλο, διευθυντή φωτογραφίας, και την Εύα Νάδεμα, στην εικαστική επιμέλεια στα κουστούμια. Και να ευχαριστήσω και το Εθνικό Θέατρο, γιατί μας έδωσε τη δυνατότητα να γυρίσουμε το φιλμ και να περιηγηθούμε και στους ξεχωριστούς χώρους του. Ωραία. Μέσα στη σκηνή Κοτοπούλη. Αυτό που θα κάνουμε εμείς, γιατί συγγνώμη αλλά πλησιάζει το break, ένα δυσόπιτο. Αυτό που θα κάνουμε εμείς είναι αυτό που λέει το τραγούδι που είχα σκοπό να σου βάλω να τα ακούσεις, αλλά θα το ξέρεις σίγουρα. Θα τη θυμόμαστε και θα την αγαπάμε, όπως έλεγε στο τραγούδι, να με θυμάσαι και να με αγαπάς. Μου κλέβει η Ανατολή, μικρό φιλί. Έτσι, μπράβο. Σε ευχαριστώ πολύ που είχες την καλοσύνη. Καλημέρα και εύχομαι το θέατρο να συνεχίσει να πηγαίνει καλά.
Λοιπόν, είμαστε πάντα εδώ. Έχουμε το διαγωνισμό, ο οποίος τρέχει. Θυμηθείτε ότι οι δύο φίλοι, ένα ζευγάρι, οι δύο φίλες θα πάνε να φάνε ψαράκια στην Άνοιξη. Στο Άνοιξη παρατέταρτο συγκεκριμένα. Είναι μια δώρο επιταγή 70 ευρώ από μας, για σας, γιατί σήμερα είπαμε γιορτάζουμε. Λοιπόν, θα αλλάξουμε τελείως θέμα και θα πάμε σε κάτι που, συγγνώμη που γελώ, αλλά πραγματικά τι παθαίνει ο άνθρωπος όταν δουλεύει και στην τηλεόραση και στο θέατρο. Η ιστορία που θα ακούσετε είναι εντελώς αληθινή και έχουμε τη χαρά και τη τιμή να έχουμε στο τηλέφωνο τον κύριο Γιάννη Στάνκογλου. Δεν τον έχουμε ακόμα, Γιάννη? Okay. Τον μαρτύρησα τον καλεσμένο μου χωρίς να τον έχω ακόμα στο τηλέφωνο, αλλά πραγματικά νομίζω ότι πάει για βραβείο Γκίνες αυτή την εποχή ο Γιάννης με αυτό που του συνέβη. Δεν θέλω να το μαρτυρήσω, θέλω να είναι στο τηλέφωνο και να μπορούμε να μιλήσουμε μαζί. Αλλά ωστόσο, για να δώσουμε μια πρόγευση, μπορούμε, κύριε Χολύπτα μου αγαπημένα, να βάλουμε λίγο το τραγούδι του Γιάννη Πάριου μέχρι να βγει ο Γιάννης στο τηλέφωνο, ή τον έχουμε? Τον έχουμε? Γιάννη, μ' ακούς? Ναι, καλημέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, αυτό που έλεγα είναι ότι τι παθαίνει ο άνθρωπος όταν δουλεύει στην τηλεόραση και στο θέατρο. Δεν είπα τι ακριβώς έπαθες, αλλά ήθελα να σε ρωτήσω, Γιάννη μου, ζεις, εντάξει, όλα καλά? Ζω και βασιλεύω και πεθαίνω και κάθε βράδυ. Λοιπόν, άκου να δεις, ίσως δεν ξέρω αν το έμαθες κι εσύ, αλλά αυτή τη βδομάδα που μας πέρασε σου συνέβησαν τρεις θάνατοι. Ναι, δηλαδή, ναι, μου το λένε στον κόσμο. Πέθανε στις Μέλισσες, όπου σε θάψανε κανονικά και μετά οι αγαπημένοι σου φίλοι τραγουδούσαν πάνω από το... τέλος πάντων, από εκεί, από το... από το μνήμα, να το πω έτσι, το Θωμάη σε σπίτι. Η Ελένη τα έκανε αυτά. Καλά, δεν παίζεται. Γνωστή, δεν παίζεται. Την επόμενη μέρα πέθανε στο νησί, όπου δεν θυμάμαι κι εγώ πώς ακριβώς εκεί σε είχαν στείλει. Έχει ένα προβληματίωση, αφού έχω σκοτώσει τη γυναίκα. Πάλι σκοτώνεις, δηλαδή αυτό είναι στάνταρ, στανταράκι, δεν αλλάζει. Προβληματίωση πεθαίνω. Και στο Γιούγκερμαν από βαθιά γεράματα. Και στο Γιούγκερμαν, εντάξει, εννοείται. Εκεί τουλάχιστον είσαι πλήρης ημερών, να το πω έτσι. Αλλά πώς το. Πλάκα δεν έχει αυτό ξαφνικά? Είναι, εντάξει, κοίταξε να δεις, γιατί άμα τα βάλω κάτω, δηλαδή άμα βάλω κάτω τις ταινίες που έχω παίξει, τα σύριαλ που έχω κάνει, το Κοκκινόπουλο που έχω κάνει, τα θεατρικά κτλ. Ναι, πρέπει να έχω πεθάνει εκατοντάδες φορές. Αλήθεια. Γερός να είσαι, αγόρι μου, και να είναι όλα τα καλά. Οπότε είναι σαν να τον εξαχνίζω λίγο το θάνατο αυτό. Εντελώς. Επίσης υπάρχει ένα άλλο τώρα που, αφού με ρώτησε για αυτό το θάνατο, είχα κάνει κάποια στιγμή μια ταινία Bollywood, έκανα το κακό, δεν χόρευα. Ναι. Είχαν έρθει εδώ οι Ινδοί, ας πούμε, και κάναμε μια ταινία όπου σκοτωνόμουν. Αγάπη, σκοτωνόμουν το τέλος. Στην ελληνική κουλτούρα του κινηματογράφου, με το που κάποιος πεθαίνει, με το που κάνει κάτω σκηνοθέτης. Σε παίρνει τηλέφωνο, τι γίνεται? Όχι. Πρέπει να γυρίσει ο ηθοποιός που έχει πεθάνει να κοιτάξει την κάμερα και να χαμογελάσει. Γιατί αλλιώς λέει είναι κακό κάρμα. Α, τι λέει. Άμα δεν το κάνει αυτό. Ωραία. Ενδική φιλοσοφία. Σωστό, το κάνει εσύ. Το έκανα, τώρα πια δεν το κάνω, το έκανα για αυτή την ταινία. Επειδή ήταν ενδικό το κάρμα. Καλό. Μια και σε έχουμε στο τηλέφωνο, να μην σε αφήσουμε έτσι να μας φύγεις. Πες μου λίγο τις αναμνήσεις σου πια από τις Μέλισσες. Τις αναμνήσεις από? Από τις Μέλισσες, από τις Άγριες Μέλισσες. Εντάξει, είναι πολύ όμορφες, πολύ ωραίες και δύσκολες βέβαια, με πολλές ώρες κυρισμάτων, με πολύ διάβασμα. Με πολύ πέδεμα για να χτίσεις, φτιάξεις και να παρουσιάσεις το χαρακτήρα. Ναι. Εντάξει, το καλό ήταν ότι είχα αξιόλογους συναδέλφους απέναντί μου. Περάσαμε πάρα πολύ όμορφα. Και είναι πολύ ευχάριστο το ότι ακούμπησε τόσο έντονα αυτή η σειρά στον κόσμο. Ωραία. Σίγουρα. Τώρα γυρίζεις με την Μυρτώ την Κοντοβά, νομίζω. Ναι, σχεδόν ενήλικες. Μπράβο. Ένα σερίαλ για το Μέγκα. Τελείως διαφορετικό και μου αρέσει πάρα πολύ γιατί. Εκεί το κάστρο είναι εξαιρετικό, είναι ο Μάξιο Παπαδημητρίου, η Θοδωρά Ιντζήμο, ο Γιώργος Παπαγεωργίου, ο Βάσο Καβελιεράτου. Βέβαια. Ένα πολύ, πώς να το πω, φρέσκο κάστρο και δυνατό κομμωδία. Και η Μυρτώ κάνει έτσι ωραία και, είναι σύγχρονη και περίεργα, έτσι να το πούμε, θέματα. Ακριβώς. Την είχαμε το περασμένο Σάββατο και μας τα εξομολογήθηκε όλα. Ωραία. Ο Γιούγκερμαν.
Ο Γιούγκερμαν θα συνεχιστεί μέχρι και αύριο, την Κυριακή 18, που θα κάνουμε και το live streaming. Okay. Μαζί με κόσμο βέβαια, είμαστε στο 30% της πληρότητας, πήγε πολύ καλά. Πήγε καλά, έρχεται ο κόσμος στο θέατρο. Ναι, έρχεται, χειροκροτάει. Μπράβο. Πραγματικά είναι υπέροχο αυτό, θετικό, γιατί βλέπω και ανθρώπους οι οποίοι είναι μια ηλικία και πάνω. Και παρόλα αυτά με το πι τους, με τα τέτοια τους, κάποιοι από αυτούς που θα φοβόντουσαν περισσότερο, βλέπεις πόσο ανάγκη έχουν το να δούμε θέατρο. Η αλήθεια είναι, Γιάννη, ότι έχουμε πολύ μεγάλη ανάγκη να βγούμε και να δούμε θέατρο. Να δούμε πώς θα τα έχουμε και λίγο φόβο, να σου πω την αλήθεια μου. Όχι για το θέατρο. Mm-hmm. Ποτέ το θέατρο δεν μας έδωσε φόβο. Mm-hmm. Μόνο χαρά, αλλά ξέρεις, για όλο αυτό το πράγμα που το περίεργο που ζούμε. Ότι θα το ξεχωριστεί όσο πιο σύντομα γίνεται και θα αρχίσουν πάλι τα θέατρα να γεμίζουν. Ας ελπίσουμε. Γιατί βλέπεις ότι ο κόσμος έχει ανάγκη. Ναι. Δεν ξέρω, και χτες ήταν η πρεμιέρα για το τρίτο Στεφάνι. Mm-hmm. Δεν ξέρω πώς πήγε. Φαντάζομαι θα πήγε πολύ καλά. Εάν θέλεις να μείνεις στο τηλέφωνο, σου ευχαριστώ καταρχήν που σε ξυπνήσαμε, νομίζω, έτσι η βία. Αλλά αν θες να μείνεις στο τηλέφωνο, θέλουμε να σου αφιερώσουμε ένα τραγούδι το οποίο νομίζω ότι τα μάμ σου ταιριάζει για αυτό που συζητάμε. Θα το ακούσω και θα πιω και το φυσικό μου χυμό. Μπράβο. Σε ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ, Γιάννη. Να είσαι καλά κι εσύ. Γεια. Σήμερα δεν έχει άλλο φόβο. Μετά από σήμερα δεν έχει άλλη πληγή. Αυτό που λάτρευα στο σώμα το πληρώνω. Αυτό που έτρεμα στα μάτια το έχω δει. Ανοίγει η πόρτα, φεύγεις εσύ και με αφήνεις μόνο. Εγώ απόψε τέλειωσα. Δεν έχω άλλο να ζήσω. Τη στιγμή που προχωράς και με αφήνεις πίσω. Εγώ απόψε τέλειωσα, απόψε που σε χάνω. Δεν έχω άλλο θάνατο, δεν έχω άλλο θάνατο, δεν έχω άλλο θάνατο για να ξαναπεθάνω. Σαν να πεθάνω. Μετά από σήμερα δεν έχει άλλο δάκρυ. Μετά από σήμερα δεν έχει άλλο δήμο. Ποιον είδες να ζήσε πιο πέρα από την αγάπη. Ποιον είδες να πέσε πιο κάτω από τον κρεμό. Ανοίγει η πόρτα, τρέχει η φωτιά και μένει πίσω η στάχτη. Εγώ απόψε τέλειωσα, δεν έχω άλλο να ζήσω. Απ' τη στιγμή που προχωράς και με αφήνεις πίσω. Απόψε που σε χάνω. Δεν έχω άλλο θάνατο. Δεν έχω άλλο θάνατο. Δεν έχω άλλο θάνατο για να ξαναπεθάνω. Δεν έχω άλλο θάνατο. Δεν έχω άλλο θάνατο. Δεν έχω άλλο θάνατο για να ξαναπεθάνω.
Λοιπόν, είμαστε εδώ. Είμαι η Ντέπι Γκολεμά. Είναι η εκπομπή αυτή η Μάσκα Μένει. Επί τη ευκαιρία να θυμίσουμε ότι μάσκες φοράμε και καλό θα ήταν να φοράμε παντού, γιατί τα πράγματα δυστυχώς αγριεύουν. Να πω με χαρά ότι έχουμε νικητή σε αυτό τον ωραίο διαγωνισμό που είχε την καλοσύνη να μας δώσει το μαγαζί Άνοιξη Παρατέταρτο. Οπότε, κύριε Δημήτρη Χαλκιά, που είστε ο τυχερός, θα πάρετε μία φίλη σας, ένα φίλο σας, ό,τι τέλος πάντων αγαπητό έχετε, και θα πάτε στην Άνοιξη, την ωραία Άνοιξη. Εσείς θα παραγγείλετε τα ποτά σας, τι θα σας φέρουν, τι επιθυμείτε να φάτε, και στην δωρεπιταγή των 70 ευρώ θα χορτάσετε φρέσκο, αυτό έχει σημασία, ψάρι. Λοιπόν, εγώ πρέπει να εξομολογηθώ την αμαρτία μου, και αμαρτία εξολογουμένη και στην αμαρτία, κάπως έτσι το λέω καλά, Παναγιώτη, γιατί ξέχασα να σας πω ότι εδώ δίπλα μου έχω τον φύλακα άγγελο, τον Παναγιώτη Χάλαρη που είναι στον ήχο, την Σάντη Σαχίνη που είναι στο τηλεφωνικό κέντρο, μουσική επιμέλεια κάνει ο Βασίλης Κρυμπάς και παραγωγή Κατερίνα Πλατεία. Αυτά τα ονόματα δεν πρέπει να τα ξεχνάμε, είναι οι άνθρωποι μας, οι δικοί μας άνθρωποι. Το τηλέφωνο των παραπολιτικών είναι το 211-1080-880 για πάσα ερώτηση. Λοιπόν, πρέπει να σας πω ότι ακόμα να συνέλθω από τα όπα είπα, λέω, χτες της Άλκηστης, αυτό το υπέροχο πανηγύρι στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά, ένα χώρο που αγαπάμε πολύ για την αισθητική του και ένα χώρο που μας θυμίζει πάρα πολλά, γιατί τουλάχιστον εγώ έχω δει πολλές παραστάσεις εκεί, αλλά μου θυμίζει και την παράσταση της Άλκηστης κάπου στο 94-95, κάπου εκεί, με σκηνικό τα απλωμένα σεντόνια. Ήταν νομίζω το ηφαίστειο που ξυπνά η συγκεκριμένη μουσική παράσταση, από την οποία πραγματικά έχω υπέροχες αναμνήσεις. Χτες λοιπόν το βράδυ στο σπίτι, με μια μπύρα, τουλάχιστον εγώ, ο άλλη με ένα ουίσκι ή οτιδήποτε, στο σπίτι δεν απαγορεύεται, δεν κλείνει το σπίτι, είχαμε τη χαρά να δούμε την καλύτερη, κατά τη γνώμη μου, ή μια από τις καλύτερες φωνές της παλιάς γενιάς των τραγουδιστριών που έχουν απομείνει. Είναι βεβαίως η Δήμητρα Γαλάνη, που ήταν και στην παράσταση, και επιτρέψτε μου εγώ να πω, να συμπληρώσω και την Ελευθερία, που της έχω και μια αδυναμία. Όμως χτες η Άλκηστης ξεδίπλωσε για μια ακόμα φορά αυτό το υπέροχο ταλέντο, αυτό το δώρο που της χάρισε ο Θεός, και δίπλα της είχε την μέγιστη Δήμητρα και καλεσμένους τον Μάριο Φραγκούλη και, όπως είδατε, τον Νίκο Πορτοκάλουγλου. Είμαστε δηλαδή πρωταθλητές, κάπως έτσι νομίζω θυμάμαι αυτό το τραγούδι. Για να ακούσουμε κάτι από την Άλκηστη που τόσο πολύ αγαπάμε. Συγχρόνως
αφή και έτσι ψαχτά με την αφή θα το καρφώσω. Μια σκέτσι κάνουν οι σοφοί που αναζητούν την κορυφή, τα δυο μου ανθρώπινα παλτά να του φορτώσω για να γλιτώσω. Όταν το χιόνι είναι πολύ, με δυο παλτά δεν είναι τρελή, με δυο παλτά δεν είναι τρελή όσοι γυρνάνε. Μα σαν δαρδί καλοκαιριά, τα ρούχα τούτα είναι βαριά, σου μοιάζει τυχαίνει η φοριά, κι άστα να πάνε, κι άστα να πάνε. Λοιπόν φορούσα δυο παλτά, το να καλά τα λωριχτά, το να καλά τα λωριχτά, τα δυο συγχρόνω. Λοιπόν, δεν ξέρω αν γνωρίζετε τη σημασία των δύο παλτών, αλλά καλό θα είναι να βάλετε λίγο το μυαλό σας να δουλέψει τι σημαίνει ένας άνθρωπος να φοράει δύο παλτά. Το ένα μάλιστα να του έχει μια σιγουριά και το άλλο να το ρίχνει στους ώμους. Πάντα όταν γράφει η Ελίνα, οι στίχοι της έχουν στόχο, έχουν νόημα. Να ευχαριστήσουμε λοιπόν το Μέγκα που χτες διασκεδάσαμε με τόσο αγαπημένους τραγουδιστές και ανθρώπους που σημάδεψαν τα νιάτα μας. Μεγαλώσαμε μαζί τους, με τα τραγουδία τους, με την αγάπη τους, με την δουλειά τους, και λίγο και με την παρέα τους, ας το πούμε. Να πάμε σε μερικά τηλεοπτικά τα οποία έτσι τα έχω και άχτη αυτή την εποχή. Δηλαδή, αυτό που θα ήθελα να παρακαλέσω τα κανάλια που κάνουν μυθοπλασία, και ένα από αυτά είναι και η ΕΡΤ που μπήκε πολύ δυνατά στο παιχνίδι, αλλά και Όντενα φυσικά, να κυκλώσουν αν μπορούν όλα αυτά τα σκουπίδια που μας περιτριγυρίζουν και μας περιτριγυρίζουν πάρα πολλά. Δηλαδή, μην βάζετε μυθοπλασία απέναντι στη μυθοπλασία, μην χαλάτε, για να μπορούν και οι τηλεθεατές να απολαμβάνουν, μην χαλάτε τα καλά προγράμματα βάζοντάς τα απέναντι στην ανταγωνιστικότητα και τη θεματικότητα. Δεν έχει λόγο. Καλύτερα συνεννοηθείτε μεταξύ σας να κυκλώσετε. Ό,τι παλιό σκουπίδι, ελεϊνό παλιό σκουπίδι, κυκλοφορεί στην τηλεόραση. Διάβαζα προχτές ένα δελτίο τύπου που μου ήρθε από το συγκεκριμένο κανάλι που παίζει αυτό το άθλιο πράγμα το οποίο λέγεται Bachelor. Άθλιο δηλαδή, δεν έχω δει χειρότερο πράγμα στη ζωή μου. Και λέει ότι οι άνθρωποι που κυκλοφορούν στον δρόμο, εγώ δηλαδή, είτε πίνουν καφέ, είτε είναι πολύ πιο νέοι από μένα, όλοι λέει γύρω συζητούν για τον Bachelor. Συγγνώμη. Δηλαδή, talk of the town, ένα πράγμα, ας πούμε, η κουβέντα της πόλης. Συγγνώμη, πού τα έχετε δει αυτά? Δηλαδή, σε ποιον σου τα πουλάτε? Τι μας περνάτε για βόδια? Δηλαδή, υπάρχουν άνθρωποι που περπατάνε στον δρόμο και συζητάνε για τον Bachelor? Να μας πάρουν ένα τηλέφωνο να τους συμβουλέψουμε κάτι τέτοιο, γιατί δεν το βλέπω για πολύ φυσιολογικό. Επίσης μαθαίνω πάντα κατά το κανάλι που το παρουσιάζει ότι οι νέοι βλέπουν, λέει, Bachelor και δεν το κρύβουν. Ρε παιδιά, κρυφτείτε και οι ίδιοι δηλαδή, όχι δεν το κρύψετε ότι βλέπετε Bachelor, κρυφτείτε και οι ίδιοι. Αν είστε νέοι άνθρωποι και βλέπετε αυτό το πράγμα, μπείτε σε μια ντουλάπα. Δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Αυτό που με χαροποιεί ιδιαίτερα είναι ότι η ΕΡΤ πήρε τα πάνω της, δόξα τω Θεώ, ύστερα πάρα πολλά χρόνια, και τα τρία σύριαλ που παίζει, για μένα με πρώτο τα καλύτερα μας χρόνια που μου θύμισε την παιδική μου ηλικία, αλλά και η Τούρτα, αλλά και το Χαιρέτα μου τον Πλάτανο. Για την Τούρτα θα μιλήσουμε την επόμενη εβδομάδα και μετά θα έχουμε τη χαρά να έχουμε την Όλγα Μαλέα στο τηλέφωνο. Θα πούμε λίγο για αυτή την υπέροχη αίσθηση που έχει ο άνθρωπος όταν βλέπει κάτι καλό στην τηλεόραση. Για μια στιγμή έχουμε εδώ την συνάδελφο, την Βάνα Γούτου. Σωστά. Λοιπόν, να τα λέμε, να μην τα κρύβουμε. Η Βάνα, αν και πολύ νεότερη μου, είναι Ερμιώνη, από την πατρίδα μου, η καταγωγή μου, ξέρεις, Ερμιώνη, Βάνα, είναι Ερμιώνη. Και προφανώς, επειδή το Γούτου μου είναι πολύ γνωστό
σαν επίθετο. Προφανώς ή με τον παππού σου ή με τον μπαμπά σου μπορεί να έκανα κάποια παρέα σαν παιδί πιθανά. Ενδεχομένως. Πάντως είσαι από ένα πολύ όμορφο μέρος, όπως είναι η Ερμιόνη μας. Και χαίρομαι είναι πολύ. Και σε ευχαριστώ που άκουσα το όνομά σου και μου θέμισες τα Ερμιόνη. Και εγώ χαίρομαι πολύ, χαίρομαι πολύ. Να είσαι καλά. Λοιπόν, ήταν μια μικρή έτσι παρένθεση, γιατί ωραία είναι να θυμόμαστε τις ρίζες μας και το που περάσαμε τα παιδικά μας χρόνια. Και τα παιδικά μας χρόνια είναι τα καλύτερα μας χρόνια. Εδώ λοιπόν, στα καλύτερα μας χρόνια, από το σύριαλ της ΕΡΤ, αυτή η ευτυχισμένη στιγμή της ΕΡΤ, που είδαμε αυτές τις δύο μέρες, έχουμε την χαρά και την τιμή να έχουμε στο τηλέφωνο την κυρία Όλγα Μαλέα. Είστε στο τηλέφωνο, κυρία Μαλέα? Καλέστε στο τηλέφωνο. Ναι, ναι. Καλή σας μέρα. Ευχαριστώ Καλημέρα. Πολύ. Ευχαριστώ πολύ για την χαρά που μου κάνετε να βγείτε στην εκπομπή μου. Η χαρά είναι δικιά μου. Η χαρά είναι δικιά μας, κυρία Μαλέα, γιατί μετά από τόσα χρόνια είδαμε στην ΕΡΤ ένα εξαιρετικό σύριαλ και τα άλλα θα είναι πολύ καλά, αλλά τώρα μιλώ μαζί σας. Είδαμε τα καλύτερα μας χρόνια, μια τόσο γλυκιά και τόσο τρυφερή σειρά, τουλάχιστον στα δύο επεισόδια που είδα εγώ, που μου θύμισε να σας πω την οικογένειά μου, τη ζωή μου, γιατί και εγώ εκεί στα 8, τόσα 10 χρονών ήμουν εκείνη την εποχή. Μιλήστε μας λίγο για αυτή τη σειρά, πώς τη σκεφτήκατε, πώς τη φτιάξατε, τι ωραίο τρίκ ήταν αυτό με το αρχείο της ΕΡΤ. Ναι, πιστεύω ότι είναι μια καταπληκτική συνεργασία ανάμεσα στην ΕΡΤ, που κάποιοι άνθρωποι αποφάσισαν να δώσουν καινούριο πρόσωπο στην κρατική τηλεόραση και το καταφέρνουν. Τους παραγωγούς της Στάνουερ, τη Νάταλη Δούκα και το Διονύση Σαμιώτη, και εμένα και όλο το υπέροχο, τους υπέροχους ηθοποιούς και συνεργάτες, μιλάμε τώρα πρώτη εθνική, που ερχόμαστε όλοι μαζί με πολύ χαρά στο σπίτι της οικογένειας, στη γειτονιά και σε διάφορους άλλους χώρους της Αθήνας, για να φτιάξουμε τα καλύτερα μας χρόνια με μεράκι, με πάρα πολύ χαρά, φοβερό κέφι, δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο κέφι υπάρχει σε αυτό το συνεργείο, και ελπίζουμε ότι το αποτέλεσμα θα αποζημιώσει εμάς και κυρίως τους τηλεθεατές και την ΕΡΤ, και ότι θα βρούνε πράγματα, όπως λέτε και εσείς, που σας θυμίζει τη δικιά σας οικογένεια. Και εγώ το 1969 κάπου 9 χρονών ήμουν, οπότε έχω την ίδια ηλικία με τον πρωταγωνιστή και πάρα πολλές αναμνήσεις παιδικές, που σε συνεργασία με τους σεναριογράφους, την Κατερίνα Μπέι και τον Νίκο Πυρανθίδη, τις βάζουμε στο σενάριο και μετά στο γύρισμα. Το καταπληκτικό είναι ότι όταν γυρίζουμε αυτά τα πράγματα, ο ενθουσιασμός των παιδιών που τα ενσαρκώνει, ναι, ας πούμε, ναι, θα τα παιδιά παίζουν μπουγέλα στην Αλάνα, πετροπόλεμο στην Αλάνα, έχουν φτιάξει κάτι αυτοσχέδια πατίνια και κατεβαίνουν με αυτά τον κατηφορικό δρόμο της γειτονιάς. Αυτά που κάναμε εμείς στην εποχή μας, έτσι. Αυτό εγώ με το πατίνι το θυμάμαι, είχα σπάσει τα μούτρα μου και είχα φάει και ένα χέρι ξύλο από τη μάνα μου. Ακριβώς, και τρώει ένα χέρι ξύλο μετά. Ναι. Τα αρνητικά εκείνης της εποχής είναι βέβαια πόσο νομιμοποιημένη ήταν η βία. Έτσι. Δηλαδή, ναι, τα παιδιά τρώγανε ένα χέρι ξύλο, οι σύζυγοι ένα χέρι ξύλο. Γενικά, έτσι, το bullying στο σχολείο έδινε και έπαιρνε, αλλά δεν ξέραμε τι λέξεις. Εμείς δεν το ξέραμε πάντως. Δεν το ξέραμε, και ναι. Δεν το νιώσα. Εγώ δεν το νιώσα. Δεν το είχα στο λεξιλογιό μου. Πάντως, θέλω να πω ότι δεν είναι μια σειρά νοσταλγική, αυτή ωραία που είμαστε το 1969 και ναι, σήμερα πόσο χάλια είμαστε. Είχε όμως το 1969 πολλά θετικά, τα οποία τα αναδεικνύουμε και τα οποία είναι εγωιτευτικά ακόμα και σήμερα. Αυτό λοιπόν, δύο από αυτά είναι το ότι δεν είχαμε λεφτά για παιχνίδια και φτιάχναμε παιχνίδια μόνοι μας. Δεν υπήρχε η διαφήμιση στην τηλεόραση, θέλω αυτό, μπαμπά μου, μαμά μου, αυτό πάρε μου. Ευτυχώς, αυτό τους είχε σώσει τους ανθρώπους. Ναι, δηλαδή είτε, και αυτό το έχουμε βάλει μέσα στο σενάριο, και αυτό ενθουσιάζει τα παιδιά, γιατί τα παιδιά βέβαια που βλέπετε στο σύριαλ είναι 3-9 χρόνια παιδιά, με όλες τις δυσκολίες και τις ευκολίες που έχουν τα παιδιά, έτσι, ότι ναι, αλλά θέλουν να παίξουν. Θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι είναι και παιδιά σημερινά που ζουν το σήμερα, δηλαδή που έχουν άλλα παιχνίδια
από αυτά που έχουμε εμείς και που πολύ φυσικά θα έλεγα προσαρμόστηκαν στα παιχνίδια εκείνης της εποχής. Όχι, δεν καταλάβατε, δεν προσαρμόστηκαν. Τα λατρεύουν. Το χαίρονται. Δηλαδή αυτό το πράγμα που γυρίσαμε προχτές στη σκηνή με τα, με τα παιδιά που κατεβαίνουν με αυτά τα αυτοσχέδια πατίνια, ναι. Το πώς το περιμένανε, τα βλέπαμε τα πατίνια να φτιάχνονται, τα δοκιμάζανε. Όλοι να κάνω μια δοκιμή, μια προβίτσα μόνο να δοκιμάσω το πατίνι, το δεύτερο να δω αν δουλεύει καλά. Τέτοιος ενθουσιασμός, ας πούμε, δεν υπάρχει. Αυτό λοιπόν είναι το ένα στοιχείο, τα αυτοσχέδια παιχνίδια. Και το δεύτερο είναι η προσμονή. Τότε έπρεπε να περιμένεις πολύ για να αποκτήσεις αυτό που ήθελες. Τώρα είμαστε one click society. Και εγώ one click έχω γίνει. Τι θέλω αυτό το βιβλίο, τώρα πατάω στο. Τώρα το έχω. Αυτή λοιπόν η προσμονή, ότι περιμένεις, ότι θες το ποδήλατο, ότι δεν το έχεις ένα χρόνο. Περιμένεις να έρθει το Πάσχα να πάρεις τα κόκκινα παπούτσια. Περιμένεις να πάρεις τα κόκκινα παπούτσια ή το τόπι αυτά, ας πούμε, ή να πας στη θάλασσα. Όλο αυτό έδινε μια μεγάλη αξία σε αυτό που ζούσαμε. Και νομίζω ότι αυτό σήμερα έχει λίγο χαθεί. Είναι όλα εύκολα. Τα βρίσκεις, τα παίρνεις, τα έχεις, τα δανείζεσαι. Αυτό λοιπόν είναι κάτι που αναδεικνύει η σειρά και νομίζω ότι όχι για να ξαναγυρίσουμε στο 1969, αλλά για να θυμηθούμε. Αυτό δεν το φαντάζεται κανείς. Για να θυμηθούμε τη χαρά της προσμονής. Αυτό είναι το δεύτερο. Και την αθωότητα της εποχής με ό,τι αυτή κουβαλούσε. Γιατί εντάξει, είχε και. Και άλλα πράγματα. Έχουμε και κάποιον εδώ, το Μάγκα, που θέλει να βγει και αυτό στον αέρα, συγγνώμη. Είναι ευπρόσδεκτος ο Μάγκας στην εκπομπή μας. Κυρία Μαλέα, βρίσκεται εύκολα χώρους ή τι είναι όλο στούντιο? Λοιπόν, κοιτάξτε, εγώ έχω κάνει 6 ταινίες και 2 σύριαλ στην ιδιωτική τηλεόραση. Τα σύριαλ. Δεν μας πειράζει. Λοιπόν, και δεν έχω φανταστεί τη χαρά να έχω ένα τόσο μεγάλο και τόσο ωραίο σκηνικό. Έχουμε χτίσει όλη τη γειτονιά σε έναν εκπληκτικό χώρο, ο οποίος ήταν ένα εγκαταλελειμμένο εκπαιδευτικό σχολείο, ας πούμε, εκπαιδευτικό συγκρότημα, κάπου στην Αγία Παρασκευή. Αυτό τώρα λοιπόν τι έχει? Έχει το πλεονέκτημα ότι αυτό είναι παλιό, άρα έχει δέντρα, έχει παλιωμένη άσφαλτο, έχει παλιά πεζοδρόμια, έχει δηλαδή την πατίνα του χρόνου και έχει και όλα τα, τέλος πάντων τη γειτονιά, τα εξωτερικά, που έχει χτίσει ο εξαιρετικά ταλαντούχος σκηνογράφος ο Δημήτρης Κατσίκης και είναι μεγάλη χαρά να δουλεύουμε εκεί. Το ρόλο του αφηγητή, όπως έχω καταλάβει, είναι κάνει ο Βασίλης. Ναι, Βασίλης Χαραλαμπόπουλος. Έχει πάρει πάρα πολλά θετικά σχόλια στο ίντερνετ. Κλέβει την παράσταση. Η φωνή του είναι λατρευτή. Φαντάζομαι την παράσταση θα την κλέβει και αυτό το φοβερό αγοράκι που μπήκε στη ζωή μας από μια διαφήμιση. Εξελίσσεται, θα γίνει ηθοποιός, τι λέει? Κοιτάξτε να δείτε, τα παιδιά που είναι ηθοποιοί και που κάνουν το πέρασμα στον ενήλικο ηθοποιό είναι πολύ λίγα. Συγκεκριμένα είναι η Τζόντι Φώστερ και η Σερλέι Τέμπελ. Μάλιστα. Πάρα πολλά παιδιά που είναι ηθοποιοί μετά δεν γίνονται ηθοποιοί μεγάλοι. Αλλά αυτό είναι κάτι που δεν μας αφορά τώρα. Όχι βέβαια, απλώς. Τώρα μας αφορά ότι το παιδί αυτό του αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνει, είναι πολύ καλό σε αυτό που κάνει, η οικογένειά του το στηρίζει πολύ και αυτό είναι τρομερά σημαντικό, γιατί ξέρετε τώρα όλα αυτά είναι πρωτόγνωρα για ένα παιδί. Βγαίνει στην τηλεόραση, πάει στο γύρισμα, έχει το σχολείο, υπάρχει ας πούμε μια αναστάτηση. Όμως είναι κάτι που θέλει ο ίδιος και που έψησε τη μαμά του και τον παπά του, έλα θέλω. Δεν είναι δηλαδή κάτι που ξεκινά από τους γονείς, που λένε αχ θέλω το παιδί μου να γίνει ηθοποιός. Ναι, φαίνεται αυτό. Πόσο θα μας κρατήσουν τα καλύτερα μας χρόνια, κύριε Μαλέ? Πόσο τι? Θα μας κρατήσουν τα καλύτερα μας χρόνια? Δεν ξέρω να σας πω. Εμείς έχουμε συμφωνήσει για μία χρονιά. Στην Ισπανία, να πω ότι αυτό, τα καλύτερα μας χρόνια είναι ένα σύριαλ που παίχτηκε στην Ισπανία. Ξεκίνησε να παίζεται το 2000. Α, είναι δηλαδή βερσιόν. Είναι βερσιόν. Επειδή όμως και εκεί είχαν δικτατορία το Φράγκο και αυτά, είναι πολύ βολικό να το πω, να το προσαρμόσεις στην ελληνική πραγματικότητα του 1969. Αυτό λοιπόν ήταν ένα σχέδιο που είχε η Νάταλη Δούκα, η παραγωγός, εδώ και χρόνια, και τώρα υλοποιείται στην ΕΡΤ.
το σημαντικό είναι ότι η ισπανική σειρά που έχει ξεκινήσει το 2000 παίζεται ακόμα. Αυτή... Σας εύχομαι, σας εύχομαι να παίζετε εξής τόσα χρόνια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Μαρία. Γίνονται παππούδες, γιαγιάδες, κάνουν παιδιά, εγγόνια κλπ. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν στην εκπομπή μου. Ζητώ συγγνώμη που δεν έχω άλλο χρόνο, αλλά ξέρετε το ραδιόφωνο είναι λίγο... μαζεμένο. Να είστε καλά και να ζείτε διαρκώς τα καλύτερα σας χρόνια. Εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά και εσείς. Γεια σας. Και η εισαγωγή που ακούτε δεν είναι καθόλου άσχετη. Μια και στο τηλέφωνο έχουμε την κυρία Μελένα Τσαμπάνη. Με ακούτε, κυρία Τσαμπάνη? Σας ακούω. Φυσικά ακούμε τις Άγριες Μέλισσες, στην μεγάλη επιτυχία που έτσι κι αλλιώς ήταν, της μεγάλης επιτυχίας του σύρελ, το οποίο υπογράφετε εσείς και ο σύζυγός σας. Πείτε μου σας παρακαλώ πολύ, ποιο είναι το μυστικό της επιτυχίας των Άγριων Μέλισσων? Α, πολλά μυστικά έχει, τα οποία έχουν φανερωθεί όλα. Ναι, δεν εννοώ του σεναρίου το μυστικό, εννοώ το ποιο είναι το μυστικό σαν... Εννοώ ότι πολλές φορές έχουμε πει ότι στις μέλισσες συνεδέλθαν πολλά πράγματα μαγικά. Όλοι οι συντελεστές που μαζεύτηκαν αυτή τη στιγμή δίνουν αυτό το αποτέλεσμα, οπότε δεν μπορούμε να πούμε ούτε για το σενάριο, ούτε για τη σκηνοθεσία, ούτε για το cast, ούτε για τους συντελεστές της υπόλοιπης χώρια. Είναι όλο μαζί. Για όλο μαζί, ναι, φυσικά. Και πρόσφατα, επειδή άκουσα τον, νομίζω, τον Γεραντιδάκη, ο Γιώργος είπε σε μια συνέντευξη, ότι είμαστε ειλικρινείς με τους θεατές, αυτό προσπαθούμε να καταθέσουμε, νομίζω ότι είναι και η μεγαλύτερη αλήθεια. Ναι, δεν θα διαφωνήσω και αυτό φαίνεται και στην σειρά όσοι... δηλώνουμε φαν και παρακολουθούμε καθημερινά. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Φαίνεται ότι οι χαρακτήρες, οι ηθοποιοί που πιθανά να μην γνωρίζονταν και μεταξύ τους πριν, δέθηκαν πολύ, πολύ καλά. Έχουν δέσει εξαιρετικά. Είναι και δουλειά του. Πια δεν μπορούμε να φανταστούμε και άλλους ανθρώπους. Είναι και δουλειά του Λευτέρη του Χαρίτου, έτσι. Να μην... Βέβαια. Γράφετε μαζί με τον σύζυγό σας, δεν είναι? Και, και μαζί και με μια ίσως μικρή ομάδα που έχετε. Πώς είναι αυτή η συνεργασία, δηλαδή πώς είναι να γράφει κανείς με το έτερο του ίμιση? Εύκολο είναι για μας, το κάνουμε 15 χρόνια τώρα. Γράφουμε ένα δίπλα στον άλλο στο ίδιο γραφείο και έχουμε βρει έναν τρόπο να συνεργαζόμαστε και να βγαίνει δουλειά με πάρα πολύ κουβέντα, συνεννόηση από την αρχή και κάθε μέρα που στείλουμε την πλοκή του επεισοδίου, που γράφουμε τις σκηνές, τις μοιραζόμαστε, διαβάζει ένας του άλλου και κάπως έτσι προχωράμε και μετά το παίρνουν οι δύο σεναριογράφοι που έχουμε εξαιρετική, η Βάσια Καρτινού και ο Θωμάς Τσαμπάνης, ναι, για το... να τα φτιάξουν επεισόδια. Οπότε είναι κάτι που ο Θωμάς είναι και αυτός μέλος της οικογένειας. Βέβαια, είναι ο αδερφός μου, μικρότερος, 10 χρόνια μικρότερος. Οικογενειακή επιχείρηση, να το πω. Ποια ήταν η έμπνευση του σεναρίου, δηλαδή? Πώς ξυπνήσατε ένα πρωί και είπατε τρεις αδερφές? Αυτό έγινε πριν από 3 χρόνια περίπου. Που εκεί που καθόμασταν είχε ο Πέτρος την ιδέα για μια ιστορία με 3 κοπέλες που μένουν μόνες τους σε ένα ανδροκρατούμενο περιβάλλον. Μάλιστα ήταν τοποθετημένο ακόμα πιο παλιά από το 1958, στις αρχές του αιώνα, στον Κάμπο. Και μάλιστα το... σκεφτόμασταν τότε για εβδομαδιαία σειρά τύπου western. Οπότε western. Ναι. Είχε αρκετά στοιχεία western. Λέγαμε ότι θα ήταν πάρα πολύ ωραίο να κάνουμε μια τέτοια εβδομαδιαία σειρά. Οπότε ήταν από αυτές τις ιδέες που τις σημειώνουμε και τις βάζουμε στην άκρη και τις είναι λίγο... Δώστε μου λίγο να φανταστώ το western στον κάμπο. Δηλαδή, είναι κάποια στοιχεία που έχουμε περάσει στις μέλισσες. Δηλαδή ακόμα και... το στυλ, η καραμπίνα, το σπίτι που είναι απομακρυσμένο και είναι σε ένα αγρόκτημα. Βάζουμε τέτοια στοιχεία μέσα, βέβαια προσαρμοσμένα στην εποχή που γράφουμε. Η πρώτη προσέγγιση ήταν για να είμαστε ακόμη πιο παλιά, σε ακόμη πιο δύσκολες συνθήκες. Δεν είχαμε αναπτύξει παραπάνω αυτή την ιδέα, είχαμε γράψει τα στοιχεία της πώς, ας πούμε, δηλαδή η συνθήκη... τρεις κοπέλες, η μία αναγκάζεται να παντρευτεί το γιο του διοκτήμονα και τον σκοτώνουν, υπήρχε και ήταν στην άκρη. Ναι.
Μέχρι που έγινε αυτή η κρούση από τον κύριο Ποφάντη που έψαχνε και ήθελε να κάνει ένα καθημερινό εποχής. Και τότε είπαμε να το στείλουμε και να και δούμε και αν και τα αποτελέσματα. Ξεκινώντας από το πρώτο επεισόδιο, έχεις κάποια στοιχεία αρχαίας τραγωδίας μέσα στη σειρά. Δηλαδή, όπως βλέπουμε συνήθως στις αρχαίες τραγωδίες, βλέπεις το έγκλημα, βλέπεις, έτσι δεν είναι? Ναι. Και ενώ οι θεατές ξέρουν ποιο είναι το θέμα, οι ήρωες θα ανακαλύψουν όσο περνάει το έργο τη συνέχεια του. Τα λέω καλά, έχω καταλάβει καλά ότι είναι έτσι? Πολύ καλά, πολύ καλά, γιατί όλοι οι σεναριογράφοι πάνω στον Αριστοτέλη πατάμε. Μάλιστα. Με κάποιο τρόπο, ή πρέπει να πατάμε, οφείλουμε να πατάμε. Κατάλαβα. Εκεί υπήρχαν όλοι οι κανόνες. Ακριβώς. Και αυτούς πρέπει να ακολουθούμε. Δηλαδή, θα δώσεις το πρόβλημα, θα δώσεις την κάθαρση που είναι πιο σημαντική κάποια στιγμή και η πορεία φροντίζει να είναι ενδιαφέρουσα και να μπορεί να ταυτιστεί ο θεατής, να αναγνωρίσει στοιχεία του χαρακτήρα του ή να θυμώσει ακόμα ή να θεωρήσει ότι κάτι είναι άδικο ή ότι κάτι δεν γίνεται σωστά. Όλα είναι μέσα στο παιχνίδι, αρκεί να μπορούν να σου δημιουργήσουν συναισθήματα. Πολύ ωραία. Είπατε τη λέξη κάθαρση και μου δίνετε μια ευκαιρία να σας ρωτήσω. Χωράει η τρίτη σεζόν στις Μέλισσες? Δηλαδή θα μπορούσε να γίνει κάθαρση των ανθρώπων μέσα από μια καινούργια... Να σας πω. Εμείς από την αρχή τους είχαμε πει ότι αυτή θα είναι μια ιστορία που θα μπορέσει να αντέξει δύο σεζόν. Ήταν έτσι χωρισμένη και δομημένη που θα μπορούσε να πάει σε καθημερινή βάση. Για την καθημερινή βερσιόν της Φάντα. Ανάλογα πώς θα πήγαινε η πρώτη χρονιά, θα βλέπαμε αν θα τη συνεχίζαμε. Αλλά είχαμε ξεκαθαρίσει ότι σε περίπτωση που υπάρξει συνέχεια, υπάρχει και ιστορία. Για τρίτη σεζόν δεν το συζητήσαμε. Αν μας ρωτάτε τώρα, δεν θα υπάρξει. Δηλαδή, η πρόθεση όλων είναι να σταματήσει φέτος η σειρά. Κρατάμε ένα μικρό καλάθι λόγω της κατάστασης με τον κορονοϊό. Σε περίπτωση που δεν ολοκληρωθούν φέτος τα επεισόδια που έχουμε προγραμματισμένα να γίνουν. Λοιπόν, εάν περισσέψει ένας αριθμός επεισοδίων που δεν είναι κατάλληλος, μπορεί να προσθεθούν κάποια. Σε καμία περίπτωση δεν θα μιλούσαμε για μια τρίτη σεζόν άλλων 150 επεισοδίων. Όχι, αλλά μπορεί να μιλούσαμε για μια μισή τρίτη σεζόν, ας το πούμε έτσι. Και αυτό δύσκολο. Ναι. Θα πρέπει να το δούμε. Αλλά πάντως η κάθαρση πρέπει κάπου να έρθει. Ολοκληρώνεται στα φετινά επεισόδια. Ναι. Η κάθαρση πρέπει κάπως να έρθει. Προφανώς θα έρχεται στα. Και είναι και πολλοί χαρακτήρες που κάνουν και... για τη δική τους κάθαρση. Οπότε έχουμε πολύ. Τώρα ξέρετε τι κάνετε σε έναν δημοσιογράφο, τον τζιγκλάτε. Μήπως να βγάλει ένα spoiler, μια είδηση. Για να μην αγχώνεστε, δεν έχουμε αποφασίσει το φινάλε. Είναι πάρα πολύ ανοιχτά τα ενδεχόμενα και επειδή αυτή τη στιγμή είμαστε στα επεισόδια που γράφουμε τώρα, ακόμα είμαστε σε εξέλιξη των ηρών και θέλουμε λίγο να πηγαίνουμε μαζί τους, ποτέ δεν το προγραμματίζουμε ακριβώς πως θα τελειώσει κάτι. Ακριβώς γιατί μας πηγαίνουμε και μαζί με τους ήρωες. Έχουμε αμυδρά μια ιδέα πού θέλουμε να καταλήξουν, αλλά πολλά μπορεί να αλλάξουν. Αυτό που έχει συμβεί και που δεν έχει πιαστεί καθόλου, το γεγονός ότι ο πατέρας των αδερφών, των κοριτσιών, σκοτώθηκε από το Σέργιο στην ουσία, έτσι δεν είναι? Ναι. Αυτό το κομμάτι αγγίζεται καθόλου, μαθαίνετε? Πολύ. Δηλαδή. Είναι το ζητούμενο του δεύτερου κύκλου. Μάλιστα. Γιατί στην ουσία από εκεί ξεκίνησε το πράγμα, ναι, και εκεί θα γίνει και η τελική αναμέτρηση. Ακριβώς. Μιλήστε μας λίγο και για το Μέγκα, για το σύριαλ που κάνατε και που θα παιχτεί στη δεύτερη σεζόν, την υπόθεση ζωής, και να κάνουμε και μία διόρθωση εδώ, γιατί από τα δικά μου τα χέρια γράφτηκε ότι υπάρχει μια αποκλειστική συνεργασία, ενώ δεν είναι ακριβώς έτσι. Όχι, δεν ισχύει αυτό. Okay. Μην με δίνετε έτσι στεγνά, δηλαδή στρογγυλέψτε το λίγο. Δεν ισχύει, πώς να το πω το δεν ισχύει, πώς έχει συνεργαστεί πιο στρογγυλεμένα, δεν το ξέρω. Αυτή η σειρά λοιπόν που λέγεται τελικά Σιωπηλός Δρόμος. Σιωπηλός Δρόμος. Υπήρχε ένας αρχικός τίτλος εργασίας, δεν είναι λάθος αυτό, που είπατε που λεγόταν Απόδειξη Ζωής, ήταν αρχικός τίτλος σειράς, έχει γίνει Σιωπηλός Δρόμος.
Αυτή είναι μία μίνι σειρά 13 επεισοδίων. Είναι μία σειρά αστυνομική. Είναι με την απαγωγή 9 παιδιών την ώρα που μεταβαίνουν στο σχολείο τους με το σχολικό λεωφορείο από μια πολύ πλούσια κοινότητα, όλα παιδιά εύπορων οικογενειών. Mm-hmm. Που γίνεται αυτή η απαγωγή και αρχίζουν οι αστυνομικοί έρευνα ξεκινά, αρχίζουν διαπραγματεύσεις κτλ. Παραμένετε στον Αντένα σαν ομάδα, έχετε μια αποκλειστική συνεργασία με τον κύριο Καραγιάννη. Και πείτε μας τι καινούργιο ετοιμάζετε. Ετοιμάζουμε κάτι καινούργιο. Είναι μια άλλη ιδέα που αγαπάμε εδώ και αρκετό καιρό και τώρα έγιναν οι συνθήκες όρημες για να γίνει, γιατί έχει πολύ να κάνει με τη μουσική. Είναι μια σειρά που αυτή τη στιγμή τη συζητάμε για 2 φορές την εβδομάδα και καλώς εχόντων των πραγμάτων θα παίξει από του χρόνου, τον Οκτώβριο, στους 16. Ωραία. Επειδή σήμερα έχουμε γενέθλια εδώ και έχουμε μια γιορτινή ατμόσφαιρα, τα παραπολιτικά κλείνουν 8 χρόνια, γι' αυτό σας ρωτάμε κιόλας, δώστε μας κάτι έτσι σαν δώρο. Δηλαδή, τι θα είναι αυτή η σειρά, ή δώστε μας ένα spoiler, ή δώστε μας ότι έχετε ευχαρίστηση. Σύγχρονη. Δεν θα είναι σύγχρονη, ούτε αυτή. Ούτε αυτή θα είναι σύγχρονη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Προσπάθησα πολύ να εκμεύσω διάφορα πράγματα. Δεν ξέρω αν τα κατάφερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια χαρά. Αυτά ήταν λοιπόν. Σας χαιρετούμε. Καλό υπόλοιπο Σαββατοκύριακο και νίκη στον Ολυμπιακό.